Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Narrator, όπου σήμερα θα σας ταξιδέψω σε μια γη που φλέγεται από ιστορία, πόνο αλλά και αδάμαστο πείσμα για ελευθερία. Στα απόκρημνα βουνά του Ταύρου και του Ζάγρος, εκεί όπου ο άνεμος σφυρίζει ιστορίες αντίστασης, ζει ένας λαός που δεν γνώρισε ποτέ τη δική του πατρίδα. Οι Κούρδοι, με πληθυσμό που εκτιμάται πως φτάνει τα 35 εκατομμύρια και η συντριπτική τους πλειοψηφία να είναι Σουνίτες μουσουλμάνοι. Οι Κούρδοι είναι διάσπαρτοι σε 4 χώρες: Τουρκία, Ιράκ, Συρία και Ιράν, σε μια περιοχή που αποκαλούν Κουρδιστάν, μα δεν αναγνωρίστηκε ποτέ ως δική τους. Πριν από λίγες μέρες, στις 12 Μαΐου του 2025, μια είδηση συγκλώνησε τη Μέση Ανατολή. Το ΠΚΚ, το Κόμμα Εργατών του Κουρδιστάν, ανακοίνωσε την αυτοδιάλυσή του, βάζοντας τέλος σε έναν ένοπλο αγώνα περίπου 40 ετών που στοίχησε δεκάδες χιλιάδες ζωές. Είναι αυτό το τέλος ενός κεφαλαίου γεμάτο αίμα ή μήπως η αρχή μιας νέας ελπίδας? Στο σημερινό επεισόδιο θα σας πω την ιστορία των Κούρδων, την σύγχρονη τουλάχιστον. Θα μιλήσουμε για τις προδομένες υποσχέσεις, τις εξεγέρσεις που πνίγηκαν στο αίμα και τον αγώνα για επιβίωση. Πάμε να ξεκινήσουμε. Καλώς ήρθατε και πάλι στην εκπομπή του Narrator. Μια εκπομπή που επιθυμεί να αναλύσει τα πολιτικά δρόμενα και τα τεκτενόμενα που σαφέστατα επηρεάζουν τις κοινωνίες του σήμερα. Πριν όμως βουτήξουμε στη σύγχρονη εποχή, αξίζει να ρίξουμε μια ματιά σε έναν Κούρδο που έγραψε ιστορία, τον Σαλαντίν ή Σαλάχ Αντίν, γεννημένος το 1137 στο Τικρίτ του σημερινού Ιράκ. Ο Σαλαντίν έγινε σουλτάνος της Αιγύπτου και της Συρίας, οδηγώντας τους μουσουλμάνους στην ανακατάληψη της Ιερουσαλήμ το 1187. Η γενναιότητά του κέρδισε τον σεβασμό ακόμα και των σταυροφόρων, κάνοντας τον σύμβολο περηφάνειας για τους Κούρδους, ένας από τους λίγους ήρωες που τους θυμίζουν την ένδοξη καταγωγή τους και κρατούν ζωντανό τον μύθο του ως σήμερα. Αν και υπάρχουν βιβλιογραφικές αναφορές που καταδεικνύουν πως οι Κούρδοι ζουν σε εκείνη την περιοχή χιλιάδες χρόνια, σαν ομάδες κυρίως, η σύγχρονη ιστορία των Κούρδων ξεκινά με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία κατέρρευσε, οι νικητές σύμμαχοι της Σαντάτ υπέγραψαν την Συνθήκη των Σευρών στις 10 Αυγούστου του 1920. Η συνθήκη υποσχέθηκε ένα ανεξάρτητο Κουρδιστάν, δίνοντας ελπίδα σε έναν λαό που ζούσε για αιώνες υπό ξένη κυριαρχία. Όμως η ελπίδα κράτησε ελάχιστα. Το 1923 η συνθήκη της Λοζάνης ανέτρεψε τα πάντα. Οι μεγάλες δυνάμεις, Βρετανία, Γαλλία αλλά και οι υπόλοιποι σύμμαχοι μοίρασαν την περιοχή του Κουρδιστάν ανάμεσα στην νεοσύστατη Τουρκία, το Ιράκ, τη Συρία και το Ιράν, αγνοώντας φυσικά τις κουρδικές φιλοδοξίες για ενοποίηση. Η περιοχή, πλούσια σε πετρέλαιο και φυσικό αέριο, έγινε μήλον της έρηδος για τις επικιακές δυνάμεις, που δεν ήθελαν να χάσουν τον έλεγχο των πόρων της. Η προδοσία αυτή πυροδότησε έναν μεγάλο κύκλο εξεγέρσεων. Στην Τουρκία, ο γνωστός σε όλους μας Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ, ιδρυτής της σύγχρονης Τουρκίας όπως τη γνωρίζουμε, επέβαλε σκληρή πολιτική αφομοίωσης. Η κουρδική γλώσσα απαγορεύτηκε, η ταυτότητα των Κούρδων καταπνίγηκε και ο ίδιος ο όρος Κούρδος αντικαταστάθηκε από τον υποτιμητικό χαρακτηρισμό Τούρκοι των βουνών. Οι Κούρδοι δεν έμειναν σιωπηλοί. Το 1925 ο Σεϊχ Σαΐντ, ένας θρησκευτικός ηγέτης, ξεκίνησε την πρώτη μεγάλη εξέγερση, ζητώντας ανεξαρτησία και την αποκατάσταση του χαλιφάτου. Η εξέγερση πνίγηκε στο αίμα, με χιλιάδες νεκρούς και τον Σαΐντ νεκρό να εκτελείται από τους Τούρκους. Το 27 ο πατριωτικός κουρδικός σύλλογος Χοϊμπούν, που σημαίνει αναγέννηση, ιδρύεται. Το 30 ο Ιχσάν Νουρί, πρώην λοχαγός του τουρκικού στρατού, οργάνωσε νέα εξέγερση στο όρος Άγρη, υψώνοντας την κουρδική σημαία με τις γνωστές 3 λωρίδες του, πράσινο, λευκό και κόκκινο. Η Τουρκία με τη βοήθεια του Ιράν τότε κατέσυλε την εξέγερση, κυκλώνοντας το Αραράτ και σκοτώνοντας χιλιάδες. Η καταστολή στην Τουρκία συνεχίστηκε με αμείωτη ένταση.
Το 1937 και 1938 η εξέγερση του Ντερσίμ έγινε μια από τις πιο σκοτεινές στιγμές στην ιστορία των Κούρδων, με πρόσχημα την εξυγχρονιστική πολιτική του, όπως έλεγε και καλά, ο Ατατούρκ διέταξε στρατιωτική επιχείρηση στην περιοχή που κατοικούνταν κυρίως από Κούρδους Αλεβίτες. Ο τουρκικός στρατός χρησιμοποίησε αεροπορικούς βομβαρδισμούς, σκοτώνοντας δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους. Εκτιμήσεις σήμερα κάνουν λόγο για 30 με 50 χιλιάδες. Δεν υπάρχει αυστηρής καταγραφή. Χιλιάδες άλλοι επίσης εκτοπίστηκαν, ενώ η περιοχή που είχε ήδη μετονομαστεί σε Τουτζντελή το 1935 απογυμνώθηκε από την κουρδική της ταυτότητα. Η βία αυτή, αντί να σβήσει το κουρδικό πνεύμα, φύτεψε τους σπόρους για μελλοντικές εξεγέρσεις. Την δεκαετία του 50 οι Κούρδοι άρχισαν να οργανώνονται πολιτικά, δημιουργώντας και πολιτιστικούς συλλόγους παρά την καταστολή που δέχονταν. Όμως η πραγματική καμπή ήρθε το 1978, όταν ένας νεαρός φοιτητής, ο Αμπτουλάχ Οτζαλάν, ίδρυσε το Κόμμα Εργατών του Κουρδιστάν, το PKK, στην πόλη Λίτζερ. Εμπνευσμένος από μαρξιστικές ιδέες, ο Οτζαλάν οραματιζόταν ένα ανεξάρτητο Κουρδιστάν όπου οι Κούρδοι θα ζούσαν ελεύθεροι. Το 1984 το PKK ξεκίνησε ένοπλο αγώνα, εξαπολύοντας επιθέσεις κατά του τουρκικού στρατού αλλά και αμάχων πολιτών, γεγονός που οδήγησε στον χαρακτηρισμό του ως τρομοκρατικής οργάνωσης από την Τουρκία, την οποία οθέτησαν και δυτικοί. Η Τουρκία απάτησε με πρωτοφανή βία. Τη δεκαετία του 1990 ο στρατός κατέστρεψε πάνω από 3.000 κουρδικά χωριά, εκτοπίζοντας 380.000 ανθρώπους σύμφωνα με εκτιμήσεις. Οι Κούρδοι μαχητές, που αριθμούσαν δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους, χρησιμοποιούντουσαν τακτικές όπως ναρκοθετήσεις, ενέδρες και επιθέσεις σε τμήματα χωροφυλακής. Η Άγκυρα ενίσχυε τις δυνάμεις της στην νοτιοανατολική Τουρκία, δημιουργώντας ακόμα και πολιτοφυλακές για να πολεμήσουν το PKK. Μια τακτική που αποδείχθηκε σίγουρα αναποτελεσματική. Μέχρι το 1999 ο πόλεμος είχε κοστίσει 40.000 ζωές, αφήνοντας πίσω τους εντρίμια. Εκείνη τη χρονιά όμως αλλάζουν δραματικά τα πράγματα, διότι ο Τζαλάν συνελήφθη στην Κένια αφού είχε βρεθεί που κατοικούσε και σε μια επιχείρηση που υποστηρίχθηκε από τη CIA και βοήθησε ακόμα και η Ελλάδα, με τον Κούρδο ηγέτη στο τέλος να φυλακίζεται στο νησί Ιμραλή, όπου παραμένει έως σήμερα. Η σύλληψή του αποδυνάμωσε για τα καλά το PKK, που αναγκάστηκε να αλλάξει στρατηγική, ζητώντας πλέον αυτονομία αντί για ανεξαρτησία για τις 15 εκατομμύρια και πλέον ψυχές που υπολογίζεται πως ζουν στην Τουρκία. Στο Ιράκ, οι Κούρδοι, που αποτελούν το 20% του πληθυσμού, σχεδόν 8 εκατομμύρια, αντιμετώπισαν εξίσου σκληρές δοκιμασίες. Το 1946 ο Μουσταφά Μπαρζανί ίδρυσε το Κουρδικό Δημοκρατικό Κόμμα KDP, ξεκινώντας έναν αγώνα για αυτονομία. Τη δεκαετία του 60 ο Μπαρζανί ηγήθηκε εξεγέρσεων κατά της Βαγδάτης και το 1970 το καθεστώς συμφώνησε σε μια μερική αυτονομία, μια υπόσχεση όμως που δυστυχώς για τους Κούρδους δεν τηρήθηκε ποτέ. Το 1975 ιδρύθηκε η Πατριωτική Ένωση του Κουρδιστάν, το PUK, από τον Τζαλάλ Ταλαμπανί, που διαφοροποιήθηκε από το KDP δημιουργώντας ενδοεμφυλιακές εντάσεις. Η δεκαετία του 1980 έφερε όμως την απόλυτη φρίκη. Κατά τον Ιρανο-Ιρακινό πόλεμο το 80 με το 1988, που θα αναφερθούμε πολύ σε επόμενα επεισόδια, το KDP και το PUK συνεργάστηκαν με το Ιράν, προκαλώντας την οργή του Σαντάμ Χουσέιν. Και γι' αυτό θα μιλήσουμε σε κάποιο επόμενο επεισόδιο. Ως αντίπεινα, ο Σαντάμ εξαπέλυσε την εκστρατεία Ανφάλ το 1986 με το 1989, τότε έγινε η εκστρατεία, μια γενοκτονία που σκότωσε γύρω στους 182.000 Κούρδους και κατέστρεψε 4.000 χωριά. Στο Χαλάμπτζα το 1988 5.000 Κούρδοι πέθαναν από χημικά όπλα μέσα σε λίγες ώρες. Μια εικόνα που συγκλώνησε τον κόσμο με την φρίκη.
Ο Αλ-Ματζίντ, ο επωνομαζόμενος ως και χημικός Αλή, ξάδερφος του Σαντάμ Χουσέιν, είχε γίνει γνωστός επειδή αυτός ήταν που έδωσε την εντολή για την χρήση αυτών των χημικών όπλων και προκάλεσε όλεθρο. Οι ΗΠΑ δεν αντέδρασαν καθώς ο πόλεμος εξυπηρετούσε τα συμφέροντά τους απέναντι στο Ιράν. Η ελπίδα για τους Κούρδους ήρθε το 1991. Μετά τον πόλεμο του κόλπου, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Βρετανία και η Γαλλία επέβαλαν ζώνη απαγόρευσης πτήσεων στο Βόρειο Ιράκ, επιτρέποντας τους Κούρδους να ιδρύσουν την περιφέρεια του Κουρδιστάν, το KRG, το 1992, με πρωτεύουσα την Ερμπίλ. Όμως η σταθερότητα ήταν εύθραστη. Η ίδρυσή της δεν έφερε ενότητα. Το 1994 τα Ιρακινά κουρδικά κόμματα KDP και PUK που αναφέραμε και πριν, αν και σύμμαχοι κατά του Σαντάμ, συγκρούστηκαν σε έναν αιματηρό εμφύλιο πόλεμο που κράτησε μέχρι το 1998. Η αιτία, ο έλεγχος των εσόδων από το πετρέλαιο και η πολιτική κυριαρχία. Κατά τον κουρδικό εμφύλιο τη δεκαετία του 90, το KDP του Μασούντ Μπαρζανί, ο γιος του Μουσταφά που είχαμε αναφέρει πρωτήτερα, υποστηρίχθηκε από την Τουρκία, ενώ η PUK του Τζαλάλ Ταλαμπανί συνεργάστηκε με το Ιράν. Οι δύο γείτονες αξιοποίησαν τον διχασμό για να ενισχύσουν την επιρροή τους στο Ιρακινό Κουρδιστάν. Οι μάχες ήταν πολύ σκληρές, με 5.000 νεκρούς και χιλιάδες εκτοπισμένους. Το 1996 το KDP ζήτησε τη βοήθεια του Σαντάμ, που έστειλε στρατεύματα για να εκδιώξουν την PUK από την Ερμπίλ. Μια κίνηση που θεωρήθηκε προδοσία από πολλούς Κούρδους ανά την Ιφίλιο και ανά την περιοχή προφανώς. Οι ΗΠΑ, αν και υποστήριζαν την KRG, δεν επενέβησαν άμεσα, αλλά το 1998 μεσολάβησαν για την υπογραφή της συμφωνίας της Ουάσιγκτον που έδωσε τέλος στον εμφύλιο. Το KDP και η PUK συμφώνησαν να μοιραστούν την εξουσία, με το KDP τελικά να ελέγχει την Ερμπίλ, ενώ η PUK έλυχε τελικά την Σουλεϊμανίγια. Η συμφωνία έθεσε τις βάσεις για συνεργασία, αλλά η ενότητα παρέμεινε εύθραστη, καθώς οι πληγές του Ιφιλίου δεν έκλεισαν ποτέ ξανά πλήρως. Καθώς έχουμε μπει πλέον στον δικό μας αιώνα, τον 21ο, οι Κούρδοι της Τουρκίας είχαν δει το όνειρο της ανεξαρτησίας να ξεθοριάζει, αλλά δεν είχαν χάσει την ελπίδα. Μετά την σύλληψη του Οτζαλάν, το κόμμα μετέφερε τις βάσεις του στα όρη Καντήλ του Βόρειου Ιράκ, όπου συνέχισε να οργανώνεται. Το 2007 ίδρυσε μάλιστα την Ένωση Κοινοτήτων του Κουρδιστάν, το KJK, που ήταν μια ομπρέλα οργανώσεων που δραστηριοποιούνταν και στην Τουρκία και στο Ιράκ και στη Συρία και στο Ιράν, όπου υπάρχουν Κούρδοι, δείχνοντας τη διάθεσή του να περάσει σε πολιτικό αγώνα. Παράλληλα, η πολιτική πτέρυγα των Κούρδων μέσα από κόμματα όπως το DEM που είναι στην Τουρκία κέρδιζε έδαφος, εκλέγοντας βουλευτές και δημάρχους παρά τις εκδιώξεις που δεχότανε. Το 2013 μια αχτίδα ελπίδας φάνηκε στον ορίζοντα. Ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, ο γνωστός πρωθυπουργός της Τουρκίας εδώ και πολύ καιρό, ξεκίνησε την λεγόμενη διαδικασία ειρήνης, μια πρωτοβουλία που υποστηρίχθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη ΗΠΑ, που ήθελαν σταθερότητα στην περιοχή. Ο Τζαλάν από την φυλακή που ήταν στο Ιμραλί συμφώνησε σε εκεχηρία και για 2 χρόνια, από το 2013 στο 2015, οι μάχες σταμάτησαν. Οι Κούρδοι ονειρεύτηκαν ένα μέλλον χωρίς αίμα. Όμως 2015 και αυτό το μέλλον πάει. Η άνοδος του Ντεμ που κέρδισε 13% στις εκλογές του Ιουνίου του 2015, στερώντας την απόλυτη πλειοψηφία το κόμμα του Ερντογάν, το AKP, πυροδότησε την οργή του. Ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν το κατηγόρησε προς μεγάλη μας έκπληξη, λέμε τώρα φυσικά, για συνεργασία με τρομοκράτες και η βία επέστρεψε χειρότερη από ποτέ. Τουρκικές πόλεις όπως η Ντιγιαρμπακύρ, η Σιρνάκ και η Τζίζρε έγιναν πεδία μάχης. Ο Ερντογάν, με την υποστήριξη του εθνικιστή συμμάχου του Ντεβλέτ Μπαχτσελή,
αντικατέστησε δεκάδες εκλεγμένους δημάρχους του Ντεμ με διορισμένους αξιωματούχους, κατηγορώντας και αυτούς φυσικά γιατί άλλο, για τρομοκρατία. Ας ξεφύγουμε λίγο, ας πάμε στο Ιράκ. Η περιφέρεια του Κουρδιστάν, το KRG, που ιδρύθηκε το 1992, παρέμεινε το πιο επιτυχημένο παράδειγμα κουρδικής αυτονομίας. 10 χρόνια αργότερα, 11 βασικά, το 2003, μετά την εισβολή των ΗΠΑ και την ανατροπή του Σαντάμ Χουσέιν, οι Κούρδοι συνεργάστηκαν στενά με τις αμερικανικές δυνάμεις, βοηθώντας στην αποδυνάμωση του καθεστώτος. Το 2005, το νέο σύνταγμα του Ιράκ αναγνώρισε την αυτονομία της KRG, δίνοντας της έλεγχο επί των πετρελαϊκών εισόδων και δικό της στρατό, τους Πεσμεργά. Όμως, οι εντάσεις με τη Βαγδάτη δεν έσβησαν ποτέ. Το 2014, οι Κούρδοι βρέθηκαν στην πρώτη γραμμή κατά του Ισλαμικού κράτους, του ISIS. Οι Πεσμεργά του Ιράκ και η YPG και η YPJ της Συρίας, που ήταν το ανδρικό και γυναικείο στρατιωτικό σώμα της κουρδικής Συρίας αντίστοιχα, με την υποστήριξη των ΗΠΑ αλλά και της Βρετανίας που τους έδιναν όπλα και εκπαίδευση, υπερασπίστηκαν το Κιρκούκ και συνέβαλαν στη μάχη του Κομπάνι, κερδίζοντας διεθνή αναγνώριση. Όμως η νίκη είχε κόστος. Το 2017 η KRG διοργάνωσε δημοψήφισμα για ανεξαρτησία και είχε αποτέλεσμα συντριπτικό, 92% υπέρ. Η Βαγδάτη, με τη στήριξη όμως του Ιράν και της Τουρκίας, αντέδρασε σκληρά. Ο Ιρακινός στρατός κατέλαβε το Κιρκούκ, μια πόλη πλούσια σε πετρέλαιο, και επέβαλε κυρώσεις, αποδυναμώνοντας την ένωση της KRG. Οι ΗΠΑ, αν και υποστήριζαν στα λόγια τους Κούρδους, δεν έκαναν τίποτα για να αποτρέψουν τις επιθέσεις, απογοητεύοντας τους Κούρδους συμμάχους που ένιωσαν για άλλη μια φορά προδομένοι. Στη Συρία, οι Κούρδοι είναι γύρω στα 2 με 3 εκατομμύρια, είναι το 10% του πληθυσμού. Αν θυμάστε από το επεισόδιο που κάναμε για τον εμφύλιο, ζουν στα βόρεια της Συρίας. Υπέφεραν για δεκαετίες από το καθεστώς του Μπασάρ Αλ-Άσαντ. Η γλώσσα τους απαγορεύτηκε και δεκάδες χιλιάδες στερήθηκαν την υπηκοότητα. Όλα άλλαξαν το 2011, όταν ο εμφύλιος πόλεμος που έχουμε αναφέρει σε προηγούμενο επεισόδιο έδωσε την ευκαιρία στους Κούρδους να ιδρύσουν την Ροζάβα, μια αυτόνομη περιοχή στο βορρά. Η YPG με τις δυναμικές γυναίκες της YPJ, συνδεδεμένες με το PKK, έγιναν η κύρια δύναμη της Ροζάβα και το 2015 με την συνεργασία των ΗΠΑ σχημάτισαν τις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις, γνωστές αλλιώς και ως SDF. Οι SDF συνεργάστηκαν με τη Ρωσία επίσης κατά του Ισλαμικού κράτους, όμως η Τουρκία, θεωρώντας τους ως απειλή, εξαπέλυσε πάλι επιχειρήσεις εναντίον τους. Οι επιχειρήσεις αυτές εκτόπισαν επιπλέον 300.000 Κούρδους και κατηγορήθηκαν για εγκλήματα πολέμου από τον ΟΗΕ. Οι ΗΠΑ, που αρχικά στήριζαν τις SDF, απογοήτευσαν τους Κούρδους ξανά όταν ο Ντόναλντ Τραμπ απέσυρε τα στρατεύματα το 2019, αφήνοντάς τους εκτεθειμένο. Η Ρωσία, που στήριζε τον Άσαντ, διαπραγματεύτηκε μια εύθραστη συμφωνία για την αποτροπή περαιτέρω τουρκικών επιθέσεων. Αλλά η πτώση του Άσαντ το Δεκέμβριο του 2024 αποδυνάμωσε τη Ροζάβα, καθώς η νέα κυβέρνηση στη Δαμασκό, με τουρκική υποστήριξη όπως όλοι γνωρίζουμε, πίεσε τις SDF να ενσωματωθούν στο Συριακό στρατό. Έχουμε όμως και τους Κούρδους στο Ιράν. Στο Ιράν οι Κούρδοι είναι περίπου 10 εκατομμύρια, είναι το 10% του πληθυσμού σχεδόν και λίγο παραπάνω. Και αυτοί επίσης αντιμετώπισαν αδιάκοπη καταστολή, πάρα πολύ σκληρή. Μετά την κατάρρευση της δημοκρατίας του Μαχάμπαντ το 1946, που ήταν ό,τι πιο κοντινό μπορούσαν να ζήσουν σε ελευθερία, που είχε υποστηριχθεί τότε από την Σοβιετική Ένωση αλλά γρήγορα έφυγε από εκείνες τις περιοχές, η κατάσταση χειροτέρεψε, ιδίως όταν ήλθε η Ισλαμική Επανάσταση του 1979. Το καθεστώς των Αγιατολάχ εκτέλεσε χιλιάδες Κούρδους, κατηγορώντας τους για αντιεπαναστατική δράση. Το 2004 ιδρύθηκε το Πετζάκ, κόμμα για μια ελεύθερη ζωή στο Κουρδιστάν στα ελληνικά, συνδεδεμένο με το PKK
και ξεκίνησε τον ένοπλο αγώνα για αυτονομία. 7 χρόνια αργότερα, το Ιράν εξαπέλυσε επιχειρήσεις κατά του κόμματος αυτού στο βόρειο Ιράκ, αναγκάζοντάς το να υποχωρήσει. Το ακόμα πιο πρωτάκουστο έγινε 8 χρόνια αργότερα, όταν το Ιράν με τη βοήθεια της Τουρκίας, άκουσον, καθώς είναι δύο χώρες οι οποίες εχθρεύονται, ενίσχυσε τις επιχειρήσεις του, φοβούμενο ότι η επιτυχία της Ροζάβα θα εμπνεύσει τους δικούς του Κούρδους. Η αυτοδιάλυση του ΠΚΚ το 2025 έχει θέσει ερωτήματα για το μέλλον του Πετζάκ, αλλά μέχρι σήμερα δεν έχει δείξει και διάθεση να καταθέσει τα όπλα. Και φτάνουμε στο σήμερα, όπου μια ιστορική εξέλιξη ίσως αλλάξει το μέλλον των Κούρδων. Ο Οτζαλάν από τη φυλακή του κάλεσε το ΠΚΚ να καταθέσει τα όπλα στις 27 Φεβρουαρίου του 2025, λέγοντας ότι η δημοκρατική πολιτική είναι ο μόνος δρόμος. Στις 5 με 7 Μαΐου, στο 12ο συνέδριο του ΠΚΚ στο βόρειο Ιράκ, η οργάνωση αποφάσισε να διαλυθεί, καλώντας τα μέλη της να ενταχθούν σε πολιτικές δομές όπως το ΝΤΕΜ στην Τουρκία. Η είδηση χαιρετίστηκε από τον Ερντογάν ως μια ανατολή της νέας εποχής, ενώ ο ΙΕ και η Ευρωπαϊκή Ένωση την είδαν ως βήμα για σταθερότητα, λέγοντας στην τουρκική ηγεσία να προχωρήσει σε αναγκαίες μεταρρυθμίσεις. Όμως η ειρήνη δεν είναι ακόμα δεδομένη. Το ΠΚΚ ζητά την απελευθέρωση του Οτζαλάν και εγγυήσεις για κουρδικά δικαιώματα, όπως τη διδασκαλία της κουρδικής γλώσσας, μα και φυσικά και την αυτονομία στις νοτιοανατολικές επαρχίες. Η Τουρκία, από την πλευρά της, επιμένει στην πλήρη αφοοπλοποίηση όλων των κουρδικών ομάδων συμπεριλαμβανομένων των SDF στη Συρία. Οι Κούρδοι είναι ένας λαός που, από ό,τι καταλάβατε, γνώρισε τη βία, την προδοσία αλλά και την αντοχή. Βρίσκεται πλέον σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Θα φέρει η αυτοδιάλυση του ΠΚΚ την ειρήνη που ονειρεύονται, ή θα είναι απλώς μια παύση στον αιώνιο αγώνα τους? Η απάντηση σίγουρα δεν εξαρτάται από αυτούς, αλλά και από τις διεθνείς δυνάμεις. Εσείς όμως τι πιστεύετε? Δεν έχω να προσθέσω κάτι περαιτέρω. Από τον Βασίλη Παπουτσί, να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια και χαρά! Αν σου αρέσει η δουλειά μας, το κανάλι μας διαθέτει προφίλ στο Buy Me a Coffee, όπου εκεί μπορείς να μας στηρίξεις με υλικό τρόπο, επιλέγοντας το πακέτο που σου ταιριάζει. Ανάλογα το πακέτο που θα διαλέξεις, θα έχεις και τα αντίστοιχα προνόμια. Το link για το Buy Me a Coffee υπάρχει όπως πάντα στην περιγραφή του επεισοδίου. Να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια και χαρά!